Τέταρτο βίντεο επειδή ξανακλείσε η κάμερα. Αλλά δυστυχώς τι θα κάνουμε. Έλα πάμε να το πούμε. Πάμε. Βαριέμαι. Παπά πάμε. Να πάρει το γλυκό. Θα στηρίξω. Τέλος πάντων. Η Λίζα, Λίλα δεν σημαίνει. Λέμε τη Λίζα. Κουράστηκα ως ζέστη που έχει εδώ. Λοιπόν, και λοιπόν, τώρα πρέπει να βρούμε παιδιά τη Λίλα, τέλος πάντων. Λοιπόν, τέλος πάντων. Πάμε, έλα, φάε, επιτέλους, μπαμπά. Περιμένω τη Λίλα. Μπαμπά, πάμε. Πάμε. Λοιπόν, θα πάμε μία βόλτα, αλλά θα κάνω και πάλι βίντεο, επειδή έτσι θέλω. Δεν ξέρω γιατί. Παιδιά. Μην ξεχάσετε like και εγγραφή φυσικά. Πρέπει να φάω γρήγορα γιατί δεν μας φέρει ο Παναγιώτης. Μπαμπά, πάμε να βρούμε τη Λίζα. Τη Λίζα. Πάμε να βρούμε τη Λίζα. Όπα. Εντάξει, έχουν συγκεκριμένα. Κάτω. Είναι κάτω η Λίλα. Λίλα δεν θυμάμαι. Τώρα πάω στη Λίζα, Λίλα δεν θυμάμαι πώς. Aber die Farbe. Άρα η Λίζα έχει κουτσούλια. Πάω να βρούμε τη Λίλα. Πάμε να βρούμε παιδιά τη Λίλα. Είναι καλό παιδί. Τώρα τι να κάνω. Η Λίλα όταν είχα έρθει ήταν χαρούμενη. Όταν είχα έρθει δεν ήταν χαρούμενη. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά πάμε τώρα να βρούμε τη Λίλα. Και δεν ξέρω, αφήστε τα πρόσωπα. Που λέτε να είναι η Λίλα. Η Λίλα πηγαίνει όπου να είναι. Μπαμπά, έλα. Πού είναι η Λίλα, παιδιά. Θέλω να σας τη δείξω. Θα κλάψω, άμα δεν θα σας τη δείξω. Πρέπει να τη δείτε. Όπως τίποτε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τέλειο.
Πού είναι η Λίλα, παιδιά? Βραδιάζει τέλος πάντων. Και τι να κάνουμε? Θέλουμε οπωσδήποτε τη Λίλα. Λίλα, πείτε όλοι στα σχόλια. Άμα δεν τη βρούμε, πείτε Λίλα στα σχόλια. Θα τη Λίλα. Θέλω τη Λίλα. Πού είναι η Λίλα? Ναι. Πού είναι η Λίλα? Πού είναι η Λίλα? Για ψάχνω τη Λίλα, παιδιά. Παναγιώτη, πώς το λέγανε το σκουλάκι? Δεν θυμάμαι. Το λέγανε Λίζα, δεν ξέρω. Λίλα, Λίζα. Τραβάω βίντεο. Για να δω. Πόσα λεπτά? Θα τραβήξει βίντεο. Δεν με νοιάζει. Έλα, 6 λεπτά. Πόσα ώρα κάνει? 6 λεπτά τραβάς βίντεο. Επειδή μου κλείνει η κάμερα. Τι? Από εδώ πρέπει να είναι, έλα από εδώ πάνω. Είναι πάνω. Έλα από εδώ, ένα πατσικάλες, ένα πατσικάλες. Ποια πάτε? Όχι, δεν παίρνουμε μέσα τέτοια ώρα. Τώρα πάμε. Τώρα πάμε να βρούμε τη Λίλα. Βρέχεται. Γιατί θέλω να σας δείξω τη Λίλα, παιδιά. Πάμε να σας δείξω. Κοίτα πώς είναι, από εκεί. Από εκεί. Τρέχουμε. Τρέχουμε να σας τη δείξω. Λίλα. Πού είσαι? Α, να τη Λίλα. Εδώ είναι η Λίλα. Πρέπει να το... Α, κοιτάξτε η Λίλα. Άλλη. Λίλα. Λίλα, Λίζα, δεν θυμάμαι πώς λέει. Λίλα, νομίζω. Η Λίζα. Όπα. Στερνίστηκε. Δεν θα το κάνω. Τώρα θέλω το σκυλάκι. Κοιτάξτε το σκυλάκι. Είναι τόσο χαρακτηρισμένο. Χαρακτηρισμένο. Δεν κλαίει, δεν ξέρω γιατί κλαίει. Δεν κλαίει, δεν ξέρω. Αλλά τώρα η Λίλα. Έλα Λίλα, ξάπλωσε. Ξάπλωσε. Μην ανεχώνεσαι. Έτσι Λίλα. Έχει κολάρο φυσικά. Το κολάρο της. Και η Λίλα, πόσο χαριτωμό η μισούδα της. Λίλα. Νομίζω κλαίει. Νομίζω είσαι γεννήτη κάτι τέτοιο. Τη Λίλα. Λοιπόν, θα το κλείσω παιδιά. Γεια σας. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο και like και εγγραφή. Γεια σας.